Με ένα πεντασέλιδο δελτίο τύπου απάντησε ο διοικητής του νοσοκομείου Σερών, Νικολάος Φαρμάκης, στα όσα δήλωσε τις προηγούμενες μέρες στη τηλεόραση Επιλογές ο πρόεδρος της Ένωσης Νοσοκομειακών Γιατρών Σερών, κ. Βαγγέλης Παπαμιχάλης. Συγκεκριμένα, ο κ. Φαρμάκης επισημαίνει ότι σε κάθε πρόβλημα που εμφανίζεται από ξαφνική αποχώρηση ιατρών ή λόγω διαφόρων συμβάντων που καθιστούν υποχρεωτική την απομάκρυνση ιατρών από τα καθήκοντά τους, η διοίκηση προβαίνει εγκαίρως στις απαραίτητες ενέργειες προκειμένου να επιληθεί άμεσα η κατάσταση που έχει διαμορφωθεί. Μπορείτε να καταλάβετε τι θα γίνει το επόμενο διάστημα όταν βρισκόμαστε σε ένα δεύτερο κύμα πανδημίας και είμαστε πραγματικά χωρίς να έχει θωρακιστεί στο ελάχιστο το νοσοκομείο για να μπορέσει να αντιμετωπίσει αυτή την κατάσταση. Άρα δηλαδή είμαστε στην εικόνα που ήμασταν και στην αρχή της πανδημίας. Είμαστε στη χειρότερη και σε χειρότερη κατάσταση. Σχετικά με τις παθολογικές κλινικές, ο διοικητής του νοσοκομείου αναφέρει ότι ο διευθυντής του Β' Παθολογικού Τμήματος ενημέρωσε ότι σκοπεύει να συνταξιοδοτηθεί νωρίτερα από τον ηλικιακό περιορισμό που θέτει ο νόμος και μέσα σε ελάχιστο χρόνο και πριν τη λήξη του μήνα, προκειμένου να καλυφθεί εγκαίρως το κενό που θα δημιουργηθεί από την αποχώρησή του, ζητήθηκε μετά από συνεννόηση με τη διοίκηση της 4ης Υγειονομικής Περιφέρειας η έγκριση προκήρυξης μιας θέσης επιμελητή Β' ειδικότητας παθολογίας και αναμένεται η ανακοίνωση της έγκρισης και προσθέτει ότι μέχρι σήμερα δεν υπήρξε καμία ενημέρωση από το διευθυντή του Α παθολογικού τμήματος για επικείμενη αποχώρησή του. Το νοσοκομείο Σερών το τελευταίο διάστημα λειτουργεί πραγματικά οριακά, δηλαδή τα τμήματά του από άποψη στελέχωσης λειτουργούν οριακά, οπότε με το που εμφανίζεται ένα πρόβλημα, μια αποχώρηση γιατρού, μια αναρωτική άδεια γιατρού, καταραίει ολόκληρο το τμήμα. Χάλη, μου λέτε για την παθολογική κλινική, οι διευθυντές αποχωρούν, οι γιατροί, τι γίνεται εκεί? Αυτή τη στιγμή, εντάξει, δεν είναι ακόμα κάτι επίσημο. Αυτό που ισχύει είναι ότι ο διευθυντής της Α παθολογικής κλινικής δεν μπαίνει πλέον στο πρόγραμμα εφημεριών και έχει τις αδειές του για να καταθέσει παρέτηση για συνταξιοδότηση και το ίδιο θα γίνει τους επόμενους μήνες και από τη Β' Παθολογική. Και αν σκεφτείτε ότι ούτως ή άλλως οι παθολογικές κλινικές λειτουργούν οριακά και λειτουργούν οριακά και για τον όγκο των περιστατικών τον οποίο υποδέχονται, μπορείτε να καταλάβετε τι θα γίνει το επόμενο διάστημα όταν βρισκόμαστε σε ένα δεύτερο κύμα πανδημίας και είμαστε πραγματικά χωρίς να έχει θωρακιστεί στο ελάχιστο το νοσοκομείο για να μπορέσει να αντιμετωπίσει αυτή την κατάσταση. Με αιχμή απαντά ο κύριος Φαρμάκης και στον Αντώνη Αντωνιάδη, συντονιστή του τμήματος COVID-19 και διευθυντή της πνευμονολογικής κλινικής, χωρίς ωστόσο ο διοικητής να φωτίζει τους λόγους της παρέτησης. Αντιθέτως, ο διευθυντής του πνευμονολογικού τμήματος κ. Αντωνιάδης κατέθεσε την 1η Σεπτεμβρίου αίτηση παρέτησης χωρίς προηγούμενη ενημέρωση και έκανε άμεσα χρήση της κανονικής του αδείας, δεδομένου ότι ο κ. Αντωνιάδης ήταν ταυτόχρονα και υπεύθυνος του COVID-19 και επειδή η λειτουργία του νοσοκομείου θα πρέπει να συνεχίζεται απρόσκοπτα, ανατέθηκαν καθήκοντα υπευθύνου COVID-19 στον κ. Καλλινικίδη Θεόφιλο. Να θυμίσουμε ότι ο κ. Αντωνιάδης με ανάρτησή του σε μέσο κοινωνικής δικτύωσης δήλωσε ότι εξωθήθηκε σε παρέτηση. Επειδή ακούγονται διάφορα, προβαίνω στην παρακάτω διευκρίνηση. Προγραμμάτιζα να συνταξιοδοτηθώ το Δεκέμβριο του 2021, παρότι προπολού θεμελίωσα συνταξιοδοτικό δικαίωμα, επειδή είχα ως στόχο μια κλινική που παρέλαβα υποβαθμισμένη να την αφήσω φεύγοντας ισάξια με τις αντίστοιχες των τριτοβάθμιων νοσοκομείων. Κάτι που σχεδόν πετύχαμε. Εξωθήθηκα σε παρέτηση από απαξιωτικές συμπεριφορές, καταλήγει ο κ. Αντωνιάδης. Αναφορικά με το θέμα των αναισθησιολόγων, ο κ. Φαρμάκης, αφού εξηγεί αναλυτικά τις προσπάθειες που έκανε η διοίκηση για να καλύψει το κενό που δημιουργήθηκε με την αποχώρηση μετακίνηση δύο αναισθησιολόγων τον περασμένο Μάρτιο, καταλήγει. Γίνεται εύκολα αντιληπτό ότι η διοίκηση χρησιμοποίησε κάθε δυνατό μέσο για να καλύψει τις επίγουσες ανάγκες που διαμορφώθηκαν. Δυστυχώς όμως, σε όλες τις παραπάνω περιπτώσεις δεν υπήρξε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Επίσης, η διοίκηση του νοσοκομείου παραθέτει αναλυτικά τις προσλήψεις μόνιμου προσωπικού, τις προκηρύξεις για επικουρικό προσωπικό και καταλήγει. Βεβαίως και η διοίκηση ανησυχεί και αναζητεί λύση με την τεχνική υπηρεσία του νοσοκομείου στο πρόβλημα που θα υπάρξει με την αλλαγή των καιρικών συνθήκων και την αναμονή των ασθενών τόσο στο χώρο του ΤΕΠ και του COVID, όσο και στα τακτικά εξωτερικά ιατρία. Ήδη έχουν κατατεθεί ορισμένες προτάσεις και αναμένεται επιλογή αυτής που θα ικανοποιεί τη στέγαση των ασθενών και θα πληρεί τα μέτρα προφύλαξης κατά της διασποράς του COVID-19.
Δεν υπάρχει καλύτερη οργάνωση. Τι να σας πω τώρα, το στοιχειώδες το οποίο αυτή τη στιγμή ψάχνουμε λύσεις στο νοσοκομείο Σερών για το πού θα είναι η αναμονή των ασθενών που θα περιμένουν ως υποψήφοι οι άνθρωποι που είναι πιθανά κρούσματα, οι οποίοι αυτή τη στιγμή ανέφτε στο νοσοκομείο μέχρι να εξεταστούν και να βγουν αποτελέσματα, περιμένουν στην αυλή έξω από τα επίγοντα σε κάτι καθίσματα και δεν υπάρχει χώρος να μπορέσουν να κάθονται. Τέλος, ο κύριος Φαρμάκης μας ενημερώνει και για ένα πρόβλημα που δημιουργήθηκε στη μονάδα τεχνητού νεφρού με το ατύχημα που υπέστη η διευθύντρια της μονάδας και την υποχρεωτική αναρωτική άδεια που πήρε, και παραδέχεται ότι η διοίκηση του νοσοκομείου το έμαθε τυχαία. Δεν την ενημέρωσε κανείς. Ενήργησε αμέσως και ήδη μας κοινοποιήθηκε η απόφαση πρόσληψης επικουρικού γιατρού ειδικότητας νεφρολογίας και στις 22 Σεπτεμβρίου θα αναλάβει η υπηρεσία, αναφέρει ο κύριος Φαρμάκης. Ο διοικητής του νοσοκομείου Σερών πάντως δεν απάντησε στην καταγγελία του κυρίου Παπαμιχάλη για την αλλαγή του τηλεφώνου για ραντεβού που έχει ως αποτέλεσμα οι ασθενείς να πληρώνουν για να κλείσουν ραντεβού. Είναι ανεπίτρεπτο κατά τη γνώμη μας η απόφαση η οποία πάρθηκε καλοκαιριάτικα μέσα στον Αύγουστο από τη διοίκηση του νοσοκομείου Σερών για την αλλαγή του κλεισίματος του ραντεβού και του τηλεφωνικού κέντρου, ώστε ο κόσμος να πληρώνει ακόμα και για να κλείσει ραντεβού στο νοσοκομείο. Που έβαλε πενταψήφιο νούμερο για να, πληρώνει ο κόσμος ακόμα και για το κλείσιμο των ραντεβού. Αυτό γιατί έγινε, κύριε Πρόεδρε? Για έσοδα.